Αλκοόλ γενικά θα πιω για πρώτη φορά, κατάλαβες. Είμαι άχρηστη. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Στη δουλειά δεν είμαι καλή. Στη σχέση μου δεν είμαι καλή. Είμαι αποτυχημένη. Να σου πω κάτι. Μπορεί να μην ξαναμιλήσουμε μετά από εδώ. Finally, I can pull out my camera. And this video, I guess for some Greeks, maybe it will be kinda special. Because in Madrid, I will meet two of my most beloved friends. Actually, one is truly, has really stood up with me for the last 6 years. Madre mía, ¿qué es eso? ¿Qué es eso? Ah, viva España. Oh, ¿quién sois vosotras? No, thank you. Oh, unas amigas de Castellá. Oh, Motherland. Εκεί στην Κοζάνη. Ναι. Εκεί στην Καρδίτσα. Y Mao. ¿Dónde estamos? Estamos en la iglesia, ¿vale? Sí. Y vamos a ver la procesión de una iglesia católica aquí en Madrid. Gracias por la información, mi querida amiga Eftimía. ¿Qué significa tu nombre en griego? Felicidad. Alegría. Vamos a... Alegría, eso es. Είναι ένα κρέμ μπρουλέ. Εγώ το γλυκό το κρέμ μπρουλέ δεν το τρώω. Αλλά αυτό είναι... Μ' αρέσει πάρα πολύ, πραγματικά. Είναι το μοναδικό πράγμα που παίρνω από το Starbucks. Τελείωσε. Διαφήμιση, αυτό είναι διαφήμιση. Είναι έτοιμη διαφήμιση. Είμαι άχρηστη. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Στη δουλειά δεν είμαι καλή. Στη σχέση μου δεν είμαι καλή. Είμαι αποτυχημένη. Μπορείς να ονοματίσεις το Ρενάτο μου που θεωρείς άχρηστο? Υπάρχουν και άλλοι άχρηστοι ή μόνο εσύ είσαι άχρηστη σε αυτόν τον κόσμο? Δηλαδή δεν μπορείς να κάνεις τίποτα καλά. Δεν είσαι τίποτα χρήσιμος. Μου φαίνεται λίγο απίστευτο, δεν μπορώ να το καταλάβω. Και αυτό είναι η τεχνική του Σοκράτη. Είσαι φίλε ντερβέναγας, κανονικός ρε. Φίλε, είσαι τύπου κολοκοτρώνης τώρα. Λοιπόν, πήρε άλλο στο Ινία τώρα. Ναι. Κάνει το random content, το δείχνει μόνο ποιοτικό. Οπότε κλείνω. Για μια από τις πρώτες φορές στη ζωή μου. Θα πιει Tinto de Verano, είναι πολύ παραδοσιακό εδώ πέρα. Αλκοόλ γενικά θα πιω για πρώτη φορά, κατάλαβες. Αλλά είναι πολύ γλυκό. Λοιπόν, 1, 2, 3. Οκ, είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλήθεια. Ναι. Είναι πολύ δροσιστικό. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πόσο βάζεις το 10? 10. Okay. Ναι, για ένα αλκοολούχο ποτό είναι 10. Πρέπει να με εμπιστευτείς. Σ' αγαπάω. Κι εγώ. Περιμένοντας για να πάμε στην εκκλησία, κάνοντας δραστηριότητες. Estoy muy feliz. Ήβρανε όχι τόσο. Ρε, αυτό μοιάζει με αυγό πιο πολύ και όχι με ήλιο. Ναι, είναι αυγό με λάτο. Αυγό μάτι. Και το κακό είναι δεδομένο. Επιτρέψτε μου να πω, η κυβέρνηση πάει τρένο. Επιτρέψτε μου να βγάλω χάρτη, ξέχασα που μένω. Γιατί τα Google Maps ποτέ δεν λένε που πηγαίνω. Έβγαλα φτερά, είμαι ο Μάικλ Κίτο. Άμα θέλω να το σηκώσω σκύβω. Έσκασε σαν να είναι η Paris Hilton. Πόσο θα τραβήξεις το λούδι για να δεις να θα πεις κι άλλο? Μια... Paris Hilton. Και δυστυχώς έπαθα Paris Syndrome. Llegue a su plenitud y alcance a toda la humanidad por el misterio de la resurrección de Jesucristo. And after this quick stop, it was time for us to set off for the Greek Orthodox Church. Λόγος του Θεού, Θεός και άνθρωπος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου
τι κάνετε? Μια χαρά. Πώς είσαι, Χριστός Χριστός Ανέστη, Ανέστη, το είπε? Το είπε. Αναστήτω ο Θεός και διασκορπιστήτως αν οι εχθροί αυτού και φυγέτωσαν από προσώπου αυτού οι μισούντες αυτόν. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι Χριστός βοσκρέσε εις έτη σμέρτιους και προσπαθώντας όλοι μας μέσα στη σκοτεινή νύχτα, την κρύα νύχτα, να διατηρήσουμε τις φλόγες των κεριών μας, που άλλες φορές σβήνουν, άλλες φορές ανάβουν και ξανασβήνουν. Αυτό είναι ακριβώς η ζωή όλων των χριστιανών, όσων είναι χριστιανοί. Δηλαδή, το φως του Χριστού είναι αυτό το οποίο παραλαμβάνουμε την ημέρα της βαπτίσεώς μας. Κι όμως ο χριστιανός, ο πιστός, έστω και αν σβήσει για κάποια στιγμή το φως της λαμπάδας του, δεν κάνει ποτέ μα ποτέ την ελπίδα και την προοπτική που είναι η συνάντησή του με τον αναστημένο Χριστό. Έτσι λοιπόν εμείς όλοι γύρω από το Ευαγγέλιο, γύρω από τον αναστημένο Χριστό, κοιτάζουμε μόνο προς Αυτόν, μη χάνοντας την ελπίδα μας, ούτε από την παγωμάρα των ανθρώπων, ούτε από το σκοτάδι του διαβόλου, ούτε από την έλλειψη αγάπης. Βλέπουμε ότι ζούμε σε κοινωνίες που εμείς γιορτάζουμε την Ανάσταση του Χριστού και αλλού, στην Ουκρανία, στην Παλαιστίνη, στο Ισραήλ, σκοτώνουν ανθρώπους. Σκοτώνονται άνθρωποι, αλλά και σκοτώνουν ανθρώπους. Και δυστυχώς, πολλές φορές, σκοτώνουν και στο όνομα του Θεού. Και αυτό είναι η μεγαλύτερη βλασφημία. Εμείς λοιπόν, ως πιστοί χριστιανοί, δίνουμε μόνο φως, δίνουμε μόνο ζωή, δίνουμε μόνο αλήθεια, δίνουμε μόνο ελπίδα, διότι ο Χριστός λέγει στο Ευαγγέλιο «Εγώ είμαι το φως του κόσμου, ο ακολουθών εμεί ου μη περιπατήσει δισκοτία, αλλά έξι το φως της ζωής». Χριστός Ανέστη, αδελφοί. Αληθώς Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Και Ανέστη. για τους αδελφούς Ουκρανούς και Σλάβους, Χριστός βοσκρέσε. Воистина воскресе! Χριστός βοσκρέσε. Воистина воскресе! Χριστός βοσκρέσε. Воистина воскресе! Από την κεντρική είσοδο. Από την κεντρική είσοδο την πατήσατε. Where are you from? Australia. Really? Do you speak Greek? Ναι. Ω, τρελό. Ναι. Μπράβο, παιδιά. Αληθώς. Δεν έχεις λαμβάνει, δεν έχεις. Θα φιληθούμε. Σοβαρά. Χριστός Ανέστη. Αληθώς. Αληθώς, αληθώς, αληθώς. Πάσχα στη Μαδρίτη. Του χρόνου Πάσχα στο νησί. Να σου πω κάτι. Μπορεί να μην ξαναμιλήσουμε μετά από εδώ, αλλά να ξέρεις τα συστημά μου. Γιατί να φοβόμαστε τον έναν άλλον. Θα κάνουμε reunion και θα αναπολύουμε τις μέρες της Μαδρίτης. Γιατί τώρα μπορεί να τις συνεπιδίου. Ναι, αλλά όταν συμμετέχω θα είναι τέλειο. Θα συγκινηθώ. Δεν χρειάζεται. Αλλά μα θες να συγκινήσω. Δεν περίμενα αυτή την αντίδραση. Περίμενα να ακούσω κι εγώ. Κι εγώ! Αληθώς. When the world, morning light, very bright. Λίγανε τα ξεράδια. Και λίγουνε τα ρημαδιά. Η Δεσποινή είσαι ευθυμία μου, οπότε εντάξει, είμαι καλούτσικος στη γλώσσα, είμαι πάνω από το μέσο όρο.
Να σε βγάζω, σου το λες. Señorita Ευθυμία me dice que soy un poco mejor de average en hablar. Φανάζουν. Τραγούδι λέω δυνατά, να ακούσουν όλα τα παιδιά, να ακούσει η πολιτεία. Πα, κι απ' το τραγούδι μου αυτό παλιάτσι άλλοι 100. Να βγουν στην κοινωνία. Κι απ' το τραγούδι μου αυτό παλιάτσι άλλοι 100. Μόνο παράπονα είσαι. Άντε βρε! Δεν ξέρω να στώσει όλη τη Μαδρίτη. Δείτε εδώ! Νιώθω στάρ. Γεια σας. Αυτή εδώ ήταν η λαμπάδα μου, την πήρα από μια καθολική εκκλησία. Años yo te olvidaré, este nunca. Οι τυπικά κυλιόμες που περπατάς. Βρουν, μέσα στο μαύρο Mercedes. Καγιάω. Ζήστε το, απλά ζήστε. Το πούλησες. Morning light, very bright. Once when the world time to look around. Γεννώ Παρασκευές, γυρνάω Σάββατα. Όσο μαδάω μαργαρίτες, μ' αγαπά, δε μ' αγαπά. Όχι, δεν έχουμε δύο. Ένα έχουμε, εγώ δεν έχω πάρει. Πρώτο πιάτο. Φίλε, με το που κλείνει την κάμερα πετάς ατάκες, ασταμάτητα. Όλα τα κρανίλια σε μένα. Μαλάκα θα πάρω πίτα. Το γλυκό ποιος το φάει. Θα πληρωθείς, εννοείται αυτό. Ναι, θα μιλήσουμε με το manager, θα μιλήσουμε. Ναι. Εγώ είμαι manager. Ναι. Πολιτιστικής κληρονομιάς. Η πολιτιστική κληρονομιά. Ένα χαρτί. Σέρε. Πάμε κοπελιά. Έλα, το δώσε. Ζαλίγομαι. Πάμε Οργανία. Νομίζω. Ναι. Φέρε και ένα όπλο και πυροβόλησε. Πάρ' το. Τι φόρεζε να σε θητήρες. Τι λες, όχι κιόλας. Έχασες. Καλό τέλος Εράσμου. Και όπου το κάνεις publish, θέλω... Τα credits. Θέλω royalty για κάθε βίντεο μέχρι να πάρω πίσω τα λεφτά. Αρτεμιδά. Τώρα σηκωθούμε 3 άτομα να χορέψουμε και να φύγουμε όλοι. Ναι, εγώ περίμενα να γίνει της πουτάν. Το φαΐ ήρθαμε, δεν ήρθαμε για τον Τζέρτζελο. Ναι, εγώ περίμενα να γίνει της πουτάν. Το κράσο πρώτα έφυγε. Το κράσο θα σημειωθεί ότι είναι ο Χρήστος. Με την κοπέλα του Ξικό. Κόψουμε αυτό, ψαλίδι. Δες την κόψη του σπαθιού μου να μ' αναγνωρίσεις. Για κάθε πρόβλημά σου έχω 90 νέα λύσεις.